το χτυπούν οι κεραυνοί και ο ουρανός να βρέχει. Καλώς το. Έλα πάνω. Πάλι το σκάσες, βρε. Ή πέρασε η ώρα και το κατάλαβα. Ήσουν στη σπηλιά, Και το σχολείο. Έφυγες πάλι από το σχολείο. Άμα συνεχίσεις έτσι, δεν θα σε ξαναπάρω μαζί μου. Αφού δεν μου αρέσει το σχολείο. Σ' αρέσει, δεν σ' αρέσει, πρέπει να πηγαίνεις. Θα μου δείξεις τώρα τα βουνά της Μικράς Ασίας. Άσε τη Μικρασία, δεν θα βγει από τη θέση της. Να μην πηγαίνεις μόνος σου στη Σφυλιά, ακούς? Γιατί να μην πηγαίνω? Πες μου, παππού. Λένε ιστορίες. Τι ιστορίες? Κακές ιστορίες. Είναι σαν λαβύρινθος εκεί μέσα, μπορεί να χαθείς. Έχει φαντάσματα. Τα φαντάσματα τα έχουμε στο μυαλό μας. Η φαντασία μας τα γεννάει. Και είναι σαν άγριο άλλο η φαντασία μας. Άμα ξαμολυθεί εκεί μέσα στα σκοτάδια που πας και χώνεσαι, πώς θα τη συγκρατήσεις, μου λες? Άστα, Πακανίνη μου. Μην δίνεις σημασία σε αυτά που σου είπα. Κοίτα, μην γίνεις ελαφροίσιο σαν και εμένα. Εσύ να γίνεις σοβαρός άνθρωπος, μεγάλος. Είσαι ελαφροίσιος, παππού. Ονειροπαρμένος είμαι. Σαν πως ξέρω κι εγώ τι στο καλό είμαι. Άντε, βγες τώρα από εκεί να σου δείξω απέναντι τη Μικρασία.